Guerrilla marketing. Guerrilla marketing. Guerrilla marketing. Subscribe. Οκ, ωραία η θεωρία, ωραία τα 7P και όλα τα γύρω-γύρω που τα αφορούν, αλλά νομίζω ότι ήρθε η ώρα να πάρουμε τη δομή που παρουσιάσαμε και να τη διαλύσουμε. Όπως λέω στον τίτλο, εδώ κάνουμε τέχνη. Δεν έχουμε χρόνο για δομές, κανόνες, κουτάκια και άλλα τέτοια ξενέρωτα. Εντάξει, θα ηρεμήσω λίγο γιατί προφανώς κάτι τέτοιο δεν ισχύει, καθώς το θέμα που θα παρουσιάσω σήμερα, όπως και η τέχνη, οφείλει να ακολουθεί κάποιους βασικούς κανόνες. Από εκεί και πέρα όμως μπορεί να απλωθεί με πολύ μεγάλη ελευθερία. Χωρίς περαιτέρω εισαγωγές, αγαπητοί μου πολυκύτταροι οργανισμοί, καλώς ήρθατε στο πιο εντυπωσιακό κομμάτι του marketing. Αυτό που ονομάζουμε guerrilla marketing. Και αν θέλετε να δείτε μερικά ιδιοφυή παραδείγματα, μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο. Ας αρχίσουμε όμως από τα απλά. Τι είναι το guerrilla? Ή μάλλον για να το πω πιο σωστά, τι είναι το guerrilla? Αποτελεί υποκοριστικό του guerra, που στα ισπανικά σημαίνει πόλεμος, και άρα το guerrilla μεταφράζεται κυριολεκτικά ως μικρός πόλεμος, δηλαδή πολεμούλης. Ιστορικά ο όρος έχει συνδεθεί κυρίως με ανταρτοπολέμους και στοχευμένες μικρού βελληνικούς επιθέσεις από λιγομελείς ομάδες που προσπαθούσαν να πλήξουν έναν πολύ ισχυρότερο εχθρό. Επειδή όμως δεν κάνουμε ιστορία και κινδυνεύω να πω πολλές ανακρίβειες αν δεν το έχω κάνει ήδη, σίγουρα θα αναρωτιέστε πού κολλάει το marketing σε όλο αυτό. Σκεφτείτε πως αντί για πόλεμο έχουμε έναν ανταγωνισμό μεταξύ επιχειρήσεων. Στο guerrilla marketing λοιπόν, οι μικρές επιχειρήσεις προσπαθούν με φαινομενικά ανορθόδοξες κινήσεις marketing να χτυπήσουν τις μεγάλες εταιρείες σε διάφορα σημεία χωρίς να ξοδέψουν βαλίτσες με λεφτά. Αυτό τουλάχιστον είχε στο μυαλό του ο J. Conrad Levinson που έκανε διάσημο τον όρο. Από τότε όμως άλλαξαν πολλά και το marketing σταδιακά άρχισε να ενδιαφέρεται λιγότερο για τον ανταγωνισμό και περισσότερο για αυτό που έχει πραγματική αξία: τα άτομα που καταναλώνουν. Παράλληλα, οι μεγάλες επιχειρήσεις κατάλαβαν πως μπορούν πολύ πιο εύκολα να εκμεταλλευτούν τη μεγάλη απόδοση τέτοιων ενεργειών, οπότε άρχισαν να τις επιδιώκουν όλο και περισσότερο. Έτσι λοιπόν και το guerrilla marketing μετασχηματίστηκε. Γενικά υπάρχουν αρκετές διαφωνίες ως προς το πώς ακριβώς ορίζεται πλέον, αλλά οι ενέργειες που εντάσσονται στο guerrilla marketing περιέχουν συνήθως τρία βασικά χαρακτηριστικά. Το στοιχείο της έκπληξης, τη γρήγορη διάδοση μέσω word of mouth που αναφέραμε στο 5ο και 6ο επεισόδιο και το χαμηλό σχετικό κόστος. Συνοπτικά, αυτό που προσπαθεί να κάνει μια εταιρεία μέσω του guerrilla marketing είναι να δημιουργήσει πολύ μεγάλη έκπληξη στο κοινό, ικανή να το οθήσει να διαδώσει ένα μήνυμα, με αποτέλεσμα η εταιρεία να αποκτά μεγάλη προβολή σε χαμηλότερο κόστος. Παρόλη την καινοτομία τους όμως, οι ενέργειες του guerrilla marketing πρέπει να υπακούν σε θεωρίες, όπως παραδείγματος χάρη τα 7P, με κυριότερο συνήθως το P της προώθησης. Στο τέλος, αυτό που αλλάζει βασικά είναι το πώς χρησιμοποιούνται οι θεωρίες αυτές, μιας και οι marketeers χρειάζεται να ξεφύγουν από τις τετριμμένες πρακτικές και να σκεφτούν λίγο grande, να προκαλέσουν πολλή αίσθηση, ρε παιδί μου. Για να καταλάβετε για τι είδους ενέργειες μιλάμε και τι αντίκτυπο ελπίζουν να έχουν, ας σκεφτούμε πως η εταιρεία με γιάμα φτιάχνει ένα τεράστιο λάμα στο κέντρο της φανταστικής μας πόλης για λόγους προώθησης. Ο περίανδρος το βλέπει και βγάζει μια φωτογραφία την οποία ανεβάζει σε story. Ταυτόχρονα κάνουν το ίδιο και άλλα άτομα που αντικρίζουν το θέαμα. Μετά, χαμός. Οι ειδησιογραφικές ιστοσελίδες ανεβάζουν το θέμα, podcast σχολιάζουν το περίεργο λάμα στο κέντρο, πάνελ συζητούν για το αν η εταιρεία θα ξεπουλήσει τα προϊόντα της, εννοείται έχοντας και σχετική χορηγία. Γενικά το θέαμα είναι τόσο περίεργο που έφτασε να γίνει πρώτο θέμα συζήτησης παντού. Αυτό που πλέον ονομάζουμε viral. Για να σας δώσω και ένα αληθινό παράδειγμα, θα σας αναφέρω τι έγινε με το The Blair Witch Project. Η ταινία τρόμου βασίστηκε κυρίως σε ιντερνετική προώθηση, το οποίο από μόνο του δεν λέει κάτι, αν δεν αναφέρω πως μιλάμε για το 1999. Τι έκαναν λοιπόν? Δημιούργησαν μια ιστοσελίδα που περιείχε έναν αστικό μύθο σχετικά με 3 φοιτητές που εξαφανίστηκαν μυστηριωδώς. Σε αυτήν θα μπορούσατε να βρείτε πλαστές αστυνομικές αναφορές και πολλές πλαστές τηλεοπτικές συνεντεύξεις. Δεν έφτανε όμως μόνο αυτό. Οι δημιουργοί υπονοούσαν πως κατήχαν βίντεο που τράβηξαν οι φοιτητές, ενώ μοίραζαν φυλάδια ενημερώνοντας τον κόσμο πως οποιαδήποτε πληροφορία θα ήταν χρήσιμη. Κάπου εκεί άρχισε να φουντώνει ένα debate για το αν η ταινία αυτή ήταν μυθοπλασία ή ντοκιμαντέρ ανάμεσα σε ένα μεγάλο κομμάτι του κόσμου στη ΣΥΠΑ. Περιττό να πω πως όλη αυτή η καμπάνια guerrilla είχε απίστευτη επιτυχία, αφού σύμφωνα με το Box Office Mojo τα έσοδα σχεδόν έφτασαν τα $250 εκατομμύρια με ένα budget μόλις 60.000, αποτελώντας σε μεγάλο βαθμό την πρώτη ταινία που έγινε viral εξαιτίας του ίντερνετ. Καταλαβαίνουμε λοιπόν πως αυτές οι ανατρεπτικές ιδέες είναι εξαιρετικά αποδοτικές για τις επιχειρήσεις και πιστέψτε με, θα ήθελαν
πάρα πολύ να τις υλοποιούν με ευκολία. Αυτό συμβαίνει γιατί σε αντίθεση με μια κοινή διαφήμιση, μια τέτοια ενέργεια μας τραβάει περισσότερο την προσοχή, μιας και είναι πιο ενδιαφέρουσα. Νομίζω πως δεν θα εκπλαγείτε αν σας πω ότι τις βαριόμαστε τις διαφημίσεις. Τι? Wow, απίστευτο. Το ξέρω. Ναι, είμαστε αυτό το είδος ζώου που όταν παραδείγματος χάρη ακούμε ένα τραγούδι στο YouTube, θέλουμε να πηγαίνει αυτόματα στο επόμενο, χωρίς να υπάρχει διακοπή για διαφημίσεις. Παρομοίως, όταν περπατάμε στο δρόμο, θέλουμε να κάνουμε μια χαλαρή βόλτα χωρίς περισπασμούς. Σε αυτή την περίπτωση, μια δημιουργική ενέργεια που εντάσσεται στο guerrilla marketing θα μας κάνει να νοιαστούμε για το μήνυμα. Από την άλλη, μια τυπική διαφήμιση θα μας δημιουργήσει την αίσθηση πως υπάρχει κάποια εισβολή που επηρεάζει τη βόλτα μας. Αν είναι όμως τόσο επιδραστικό το guerrilla marketing, γιατί δεν χρησιμοποιείται περισσότερο? Υπάρχουν πολλοί λόγοι που οι εταιρείες προτιμούν την ασφάλεια των δοκιμασμένων πρακτικών. Πρώτον, όπως είπαμε, οι ενέργειες αυτές πρέπει να είναι εξαιρετικά πρωτότυπες και δημιουργικές και άρα χρειάζονται πολλή σκέψη και χρόνο. Αν σε μια εταιρεία απλά αντιγράψουν μια προηγούμενη τέτοια ενέργεια ή δεν σκεφτούν κάτι εντυπωσιακό, ο κόσμος δεν θα νοιαστεί τόσο. Δεύτερον, αυτές οι ενέργειες είναι πλέον συνήθως πολύ κοστοβόρες. Γι' αυτό κιόλας χρησιμοποιούνται πολύ λιγότερο από μικρές επιχειρήσεις. Τρίτος και ίσως πιο σημαντικός λόγος είναι πως εμπεριέχουν εξαιρετικά μεγάλο ρίσκο, μιας και πολλά πράγματα μπορούν να πάνε στραβά. Μπορεί ο κόσμος να μην καταλάβει ότι είναι κάποια προώθηση, μπορεί να μην νοιαστεί αρκετά, μπορεί μέχρι και να ενοχληθεί. Πολλές από αυτές τις ενέργειες άλλωστε ακροβατούν μεταξύ νομιμότητας και παρανομίας. Σκεφτείτε, ας πούμε, πως περπατάτε στον δρόμο ακούγοντας μουσική. Ξαφνικά βλέπετε μια περίεργη συσκευή κολλημένη σε ένα τοίχο. Είναι αρκετά λογικό να τρομάξετε και να θεωρήσετε πως είναι βόμβα, με αποτέλεσμα να ειδοποιήσετε τις αρχές. Τι, πιστεύετε πως δεν είναι? Λοιπόν, αυτό είχε συμβεί στο παρελθόν το 2007 στη Βοστόνη, όταν προκλήθηκε μαζικός πανικός εξαιτίας τέτοιων συσκευών που τοποθετήθηκαν από το Cartoon Network για προωθητικούς σκοπούς. Μπορείτε να μάθετε περισσότερα τόσο γι' αυτό όσο και για άλλες ενέργειες τέτοιου είδους, είτε στο Instagram είτε στο Facebook του καναλιού. Αυτό λοιπόν είναι με λίγα λόγια το guerrilla marketing και δεν ξέρω αν θα το δεχτείτε, αλλά πλέον δεν αποτελεί τίποτα άλλο παρά έναν όρο γεμάτο φρουφρού και καμία ουσία. Ο λόγος βασικά που το μελετάμε είναι γιατί μας βοηθάει να σκεφτούμε δημιουργικά. Πέρα από αυτό όμως, έχει καταλήξει να είναι τόσο φλού που δεν μπορεί να ερευνηθεί κάπως, ενώ πολλές υποκατηγορίες του, όπως παραδείγματος χάρη το viral marketing, ορίζονται με μεγαλύτερη σαφήνεια, με συνέπεια να το έχουν αντικαταστήσει. Παράλληλα, επειδή τα λεγόμενα παραδοσιακά κανάλια και οι παραδοσιακές ενέργειες δεν έχουν τόση δύναμη όσοι είχαν, οι επιχειρήσεις προσπαθούν έτσι κι αλλιώς να σκεφτούν διαφορετικά. Δεν έχει λοιπόν κάποια πρακτική αξία για εμάς. Θα έλεγε κανείς πως κάπου στην πορεία χωριστήκαμε, σαν κυματισμοί σε μια κενή ακτή. Ναι. Αυτό είναι μια τέλεια περιγραφή και παράλληλα μια τέλεια γέφυρα για αυτό που έρχεται. Τέλος πάντων όμως, μείνετε μετά το outro για να δείτε κάποιες εικόνες από πολύ ωραίες ενέργειες guerrilla marketing και εμείς, όπως πάντα, θα τα πούμε κάποια στιγμή στο μέλλον. Bye! Τι? Δεν έχετε κάνει ακόμα subscribe? Κάντε subscribe, like και share αν σας άρεσε το βίντεο. Ακολουθήστε τα social media του καναλιού. Αυτά. Καλή συνέχεια.